Πρέπει να ξεχάσει το γραφείο στο γραφείο σου. Πού θα πάτε? Περίμενα να κάνω δηλώσεις εγώ και θα προφασίσετε. Οι υπάλληλοι του Δήμου Καστοριάς συμμετέχουν ενεργά στις κινητοποιήσεις του Δήμου, γιατί τα προβλήματά μας είναι κοινά. Έχουμε οδηγία της ΠΟΕΟΔΟΤΑ, του Προσκευάτου Συνδικαλιστικού μας όργανου, να συμπράξουν μαζί με τους Δήμους σε αυτή την προσπάθεια και έχουμε συγκεκριμένα αιτήματα να παρακρατηθεί να επιστρέψουν για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι Δήμοι. Θέλουμε να γίνει επιτέλους άρση της μονιμότητας προσλήψεων προσωπικού, κυρίως σε υπηρεσίες που είναι ανταποδοτικές, όπως είναι το πράσινο, η καθαριότητα και η παιδική σταθμή. Δεν θέλουμε καμία απόλυση δημόσιου υπάλληλου, είτε με την ειδικά δημοτικού, είτε με εφευρήματα όπως η εφεδρεία ή η συνταξιοδοτική ορίμανση. Δεν θέλουμε να γίνουν χωρίς αρμοδιοτήτων στους Δήμους Καστοριάς ή στους Δήμους, χωρίς να υπάρχει αντιστοίχως χρηματοδότηση, γιατί βλέπουμε τα προβλήματα. Ζητούμε να μην γίνουν περαιτέρω περικοπές μισθών στους υπάλληλους, ούτε και αφαίρεση συνταξιοδοτικών δικαιωμάτων που απέτυσαν με τον χρόνο. Επίσης θέλουμε να διατηρηθεί ο δημόσιος και κλιματικός χαρακτήρας των δημοτικών επιχειρήσεων. Ουσιαστικά βλέπετε... Το προσωπικό που υπάρχει είναι πολύ νεκρό το προσωπικό που υπάρχει. Στην πρόσφατη εμπόρια είναι δηλαδή, δεν σας γυράει εικόνα του λόγου. Οι περισσότεροι είναι συμβασιωτικοί, δεν είναι συμβασιωτικοί. Πραγματικά σαν αυτό το μονίμου